Καλησπέρα, ονομάζομαι Βιολέτα και αυτό το βίντεο το κάνω για να δημιουργήσουμε μαζί ένα πλεχτό μαγιό, ένα πλεχτό μπικίνι. Θα κάνουμε 2 κομμάτια για τον μπικίνι, τα οποία θα ενωθούν και θα είναι το top του μπικίνι μας, πλεχτό, πολύ όμορφο, με βαμβακερό ύφασμα cotton, ποιοτικό, μαλακό και χειροποίητο. Λοιπόν, και είμαστε προς το τέλος. Αν θέλετε να δείτε πώς το ξεκίνησα και πώς το έφτασα σε αυτό το σημείο, μπορείτε να δείτε τα προηγούμενα μου βίντεο. Τώρα είμαστε στο τελευταίο σημείο που θα κάνουμε γύρω-γύρω για να τελειοποιηθεί το μπικίνι μας, το μισό top. Λοιπόν, και θα κάνουμε όπως και πριν, όπως και στα προηγούμενα βίντεο, double crochet, αλλά θα περάσουμε περισσότερα από συγκεκριμένες τρυπούλες. Δηλαδή, τυλίγω το νήμα γύρω από το βελονάκι μου, μπαίνω, σε αυτή την περίπτωση θα μπω στην τρίτη τρυπούλα, παίρνω λίγο νήμα, το βγάζω προς τα έξω, ξαναπαίρνω νήμα, το περνώ από τις 2 τρυπούλες και ξανά παίρνω νήμα και το περνώ και από τις επόμενες 2 τρυπούλες. Και αντί να αλλάξω τρυπίτσα που μπήκα για το επόμενο, θα παραμείνω στην ίδια και θα το ξανακάνω. Δηλαδή θα τυλίξω λίγο νήμα γύρω από το βελονάκι μου, θα μπω στην ίδια την τρυπούλα, θα πάρω νήμα, θα το τυλίξω από τις 2 θηλιές και ξανά από τις επόμενες 2 θηλιές και θα παραμείνω στην ίδια τρυπούλα, θα το κάνω αυτό το ίδιο ακόμα μία φορά. Και αυτό μπορώ να το κάνω μέχρι 5 φορές, έτσι να βγει ωραίο. Στην ίδια την τρύπα. Ξαναπαίρνω νήμα, μπαίνω ξανά στην ίδια την τρυπούλα, παίρνω ακόμη λίγο νήμα και ξανά νήμα και περνώ από τις 2 πρώτες θηλιές και το κάνω αυτό ακόμα μία φορά. Λοιπόν, και έχει δημιουργηθεί αυτό εδώ και περνώ μέσα από την επόμενη θηλιά, παίρνω λίγο νήμα, ξαναπαίρνω νήμα, το περνώ μέσα από τις 2 θηλιές και έχει γίνει αυτό το ωραίο τελείωμα για τον μπικίνι, για το από πάνω. Εντάξει, τώρα να το συνεχίσω να το δείτε ολόκληρο, πώς θα βγει. Και συνεχίζουμε, βάζουμε γύρω από το βελονάκι μας το νήμα, το τυλίγουμε, μπαίνουμε στη μεθεπόμενη τρυπίτσα, παίρνω ακόμη λίγο νήμα και ξανά παίρνω νήμα, παίρνω μέσα από τις πρώτες 2 θηλιές και ξαναπαίρνω νήμα, παίρνω από τις επόμενες 2 θηλιές. Και το κάνω αυτό ακόμη 4 φορές μέσα στην ίδια την τρύπα. Είναι η δεύτερη, αυτή είναι η τρίτη φορά. Εδώ πώς θα κάναμε. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, και μπαίνω έτσι απευθείας μέσα στην επόμενη τρυπούλα, παίρνω λίγο νήμα. Έχω 2 θηλιές τώρα πάνω στο βελονάκι μου, παίρνω λίγο νήμα, παίρνω μέσα από τις 2 επόμενες θηλιές και το κλείνω. Και έχω αυτό το ωραίο διακοσμητικό στοιχείο γύρω από το top του μαγιό μου, του μπικίνι μου. Εντάξει, είναι όμορφο. Έτσι θα είναι και θα το συνεχίσω μέχρι πάνω. Λοιπόν, παίρνουμε λίγο νήμα, το τυλίγουμε γύρω από το βελονάκι μας, παίρνουμε στην επόμενη τρυπούλα, παίρνουμε νήμα και ξανά παίρνουμε το νήμα μας μέσα από τις 2 πρώτες θηλιές και δεύτερη φορά και κάνουμε αυτό το πράγμα 5 φορές μέσα στην ίδια την τρυπούλα.
Είναι το δεύτερο, πάω στο τρίτο. Το τέταρτο. Και το πέμπτο. Και μπαίνω στην επόμενη τρυπούλα, παίρνω λίγο νήμα, αυτό. Και ξανά. Μένουμε μέσα. Κάνουμε το δεύτερο. Και αυτό θα το συνεχίσουμε μέχρι να πάμε πάνω. Και έτσι να ολοκληρώσουμε το μισό top του μπικίνι μας. Μετά παρακάνουμε ακόμη ένα κομμάτι. Αλλά εντάξει, προς το παρόν τελειώνουμε αυτό. Επίσης να πω, όσες θέλετε να κάνουμε μαζί το δικό μας το μπικίνι τώρα για το καλοκαίρι, σε ένα online μάθημα, σε ένα online workshop να πω, δημιουργική έτσι δραστηριότητα, να έρθετε είτε με φίλοι σας, με φίλες σας, με τις κόρες σας και να κάνουμε το δικό μας το μαγιό αντί να το αγοράσουμε φέτος. Στείλτε μου μήνυμα και να το κανονίσουμε. Λοιπόν. Επίσης, αν θέλει κάποια να το παραγγείλει, πάλι γίνεται. Γιατί μου αρέσει να τα κάνω. Και κάνω και σε διάφορα χρώματα. Έχω ροζ, έχω πράσινο θαλασσί. Και τώρα κάνω και αυτό το κίτρινο το χρυσαφί. Και θα κάνουμε και άλλα χρώματα. Απλά πρέπει να δούμε και το size της καθεμιάς, γιατί καθεμιά είναι για το δικό της το σώμα, το δικό της το κορμί να ταιριάζει. Λοιπόν. Και κάπου εδώ θα σας αφήσω για σήμερα και θα το ολοκληρώσουμε στο επόμενο βίντεο. Θα το δείτε πώς είναι ολοκληρωμένο. Γεια σας από μένα.